Δεν είμαι εγώ για σένα όταν πατάω γκάζι. Εσύ πατάς τα φρένα. Καλώς ορίσατε, Πιπέρι και Νακέι, με τον Κωνσταντό Μέταλλο. Την Ήρηση Ιωάννου. Από το μουσικό συγκρότημα Τρίτη Εποχή. Η δεύτερη εκπομπή της σεζόν. 1-2. Για ξαμέτρα μία, είσαι σίγουρος? 1-2. Ωραία. Η δεύτερη λοιπόν εκπομπή της σεζόν. Και σε αυτή την εκπομπή θα ασχοληθούμε με τα χόμπι. Πιπέρι και Νακέι, προσπαθώ να το αυτό σου, γιατί συνέχεια μου έρχεται το πιπέρι στο στόμα, θα το ξεπεράσω. Δεν τίποτα. Κοίτα, και εγώ προσπαθώ να σε ξεπεράσω εδώ και πολύ καιρό, αλλά. Δεν μπορείς, δεν γίνει. Εγώ είμαι ναρκωτικός. Κενό. το προσπαθώ να το εμπεδώσω. Ναι, λοιπόν, σε αυτήν την εκπομπή λοιπόν θα ασχοληθούμε με τα χόμπι. Τα αγαπημένο μου, τα αγαπημένο μου. Επιτέλους, αυτό το θέμα είναι όχι αέρα τα στην άλλη φορά. Τα χόμπι που είμαι και πλουσιοπάροχα δομημένος, είναι από τα χόμπι μου. Από τα χόμπι σου. Yeah. Τι εστί λοιπόν χόμπι? Χόμπι είναι μια δραστηριότητα πάνω σε κάποιο τομέα που ενδιαφέρεται το άτομο, το οποίο όμως, η οποία η οποία όμως δραστηριότητα δεν του αποφέρει χρηματικές απολαύες, χρηματική αμοιβή. Τζάμπα. Τζάμπα. Το κάνει δηλαδή καθαρά για προσωπική του ευχαρίστηση. Γιατί από τη στιγμή που το χόμπι. Προσωπική ευχαρίστηση. Μην το πηγαίνεις αλλού. Λοιπόν, προσωπική ευχαρίστηση τελεία. Δεν εννοώ κάτι, δεν υπονοώ κάτι, δεν υπάρχουν ψηλά γράμματα. Προσωπική ευχαρίστηση. Από τη στιγμή που ένα χόμπι σε πληρώνει, δηλαδή έχεις χρηματική απολαβή από αυτό, ουσιαστικά τι σημαίνει? Ότι γίνεται εργασία. Οπότε δεν μιλάμε για κάτι τέτοιο, μιλάμε για κάτι το οποίο το κάνεις καθαρά και μόνο για την προσωπική σου ευχαρίστηση, αγάπη, οτιδήποτε. Η ευχαρίστηση, αυτό που εννοείς εσύ, όχι αυτό που συνέχεια περνάει μέσα του. Ναι, εννοώ ότι συνήθως περιλαμβάνει κάποιο άθλημα, κάποια δημιουργική δραστηριότητα, συλλογή πραγμάτων, τέτοια πράγματα. Άθλημα ξέρω. Για πες. Ξέρω, κάνω αθλήματα, αθλούμε. Θα δεις που θα πάμε στο πεζοδρόμιο, ναι. Που θα κάνω πεζοδρόμιο, θα δεις. Ναι, τέτοια άθληση, ναι, βεβαίως. Ναι, η λέξη λέγεται ότι η πιθανότατα προέρχεται από την αγγλική λέξη. Γιατί νόμιζα ότι ήταν ελληνικότατη. Χόμπι. Ναι. Δεν ξέρω αν είναι διαφήμιση. Είναι κάτι το σχέδες που είναι. Τι λέει? Το χόμπι λοιπόν μάλλον προέρχεται από την αγγλική λέξη χόμπιν, που παλιότερα σήμαινε μικρό πόνι, άλογο κτλ. Στην Αγγλία, και μάλλον προέρχεται από εκεί, γιατί τέλος πάντων βαριέμαι να το εξηγήσω. Αυτό. Όπως και. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει να μας πει ο κόσμος. Σου μιλάω. Πού. Ξένη λέξη είναι αυτή. Μάλλον ξένο ιδίωμα, ξένο. Πάμε να δούμε Μα τι. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έχει να μας πει ο κόσμος για τα χόμπι του. Τι να μας πει, τι ξέρουν αυτοί, ρώτα μένα. Θα μου πεις εσύ μετά, ξέρω. Πάμε να δούμε.
Λοιπόν, και όπως καταλάβατε, τέλος να πάρω πάνω, όπως καταλάβατε, ήδη έχει ξεκινήσει και ρέει το πρόγραμμα της εκπομπής με το κυρίω θέμα που είναι το χόμπι, το ελληνικό χόμπι. Ναι. Λοιπόν, θα σας κάνω μία πλήρη ανάλυση των συναισθημάτων που βγαίνουν κάνοντας ο κάθε ένας από εμάς ένα χόμπι. Δηλαδή χόμπι, ας πούμε, ξέρω εγώ, άλλος θέλει να μαγειρεύει γιουβερλάκια. Ναι. Άλλος του αρέσει, ξέρω εγώ, να φτιάχνει την μπεσαμέλ. Μπεσαμέλ είναι από το γαλλικό μπέσα και το βελγικό μέλ. Λοιπόν, είδαμε λοιπόν τα χόμπι του κόσμου στον δρόμο και πάμε να δούμε κάποια πιο παράξενα χόμπι που πέσανε στα χέρια μας και θέλουμε να τα μοιραστούμε μαζί σας. Ένα πολύ παράξενο χόμπι είναι οι train sporters. Ξέρεις τι κάνουν οι train sporters? Ναι, ξέρω, train sporters ξέρω. Όχι οι transporters, ούτε οι trains reporters. Αυτοί είναι λοιπόν πορωμένοι με τα τρένα, τσάφα τσούφου, τι κάνουν? Τη στείλουν λοιπόν στους σταθμούς του τρένου και καταγράφουν τα πάντα. Τι ώρα μπήκε το τρένο, ποιος τύπος τρένου ήταν, πόσα καθίσματα είχε, με πόση ταχύτητα πάει, πού ταξιδεύει, πώς. Ναι. Έχουν αυτή την πόρωση. Απίστευτο. Ναι. Μπράβο. Αυτό είναι. Μπράβο. Εσύ το βρήκες αυτό. Ναι. Και οι transporters είναι αυτοί που δεν κάνουν. Είναι οι train spotters. Ναι, και κάθονται αυτοί τώρα εκεί και μετράνε πότε παίρνουν τα τρένα. Ναι. Να δεις, εμείς στην Ελλάδα τους λέμε αλλιώς. Ελεκτές. Είναι ελεκτής, είναι αυτός που έλεγε. Παίρνουν τα τρένα, εντάξει, και ξέρει. Ο ελεγκτής άλλο. Ναι, δεν είναι χόμπι αυτό. Όχι. Δεν είναι ελεγκτές αυτοί. Τι είναι? Υπάρχει κι άλλο πιο ωραίο χόμπι. Θα δεις να θες πιο Δηλαδή το λύσαμε το πρώτο. Το καταλάβαμε τώρα εμείς. Δηλαδή, χόμπι είναι να βουτήξεις μια κάμερα με τι? Όχι, με μπλοκάκια. Άρα λοιπόν, τσιμπάτε από ένα μπλοκάκι ο καθένας, πηγαίνετε έξω από τις ράγες και ό,τι περνάει γράφτε το. Πρέπει να ξέρεις όμως τους τύπους των τρένων και αυτά για να ασχοληθείς. Συγγνώμη, να διαβάσεις δηλαδή. Δεν το κατάλαβα. Θεώρησα ότι ήταν απλό αυτό, είναι πολύ σύνθετο. Το να γράφεις περνάει το τρένο γιατί μαλακάσει. Χόμπι αυτός. Και όχι τίποτα άλλο. Και δεν είναι και χόμπι που όλη την πρεμούρα έχουν ποιο τρένο περνάει και πού πάει.
Αυτό σου νοιάζει. Ρε, άντε κάτσε κύριε, πες εκεί πως με βράσουνε τις μπάμιες τώρα, μου πες τα χόμπι μου. Να σου πω για ένα άλλο που θα σας αρέσει πιο πολύ. Είναι το χόμπι σιδέρωσέ μου κανένα πουκάμισο, που είναι βασικά με extreme sports. Χόμπι, θα το κάνει η Κυραρίνη, η μάνα μου, ξέρει, η μάνα μου. Ναι, Τι ξέρεις η μάνα μου. Λοιπόν, η Κυραρίνη σιδερώνει όλη μέρα. Τι. ναι, το ξέρω, αλλά θέλω να σου πω ότι είναι άθλημα τώρα πια αυτό. Αν είναι άθλημα. Γεια σου μάνα. Σπορτίβο. Το σπορτίβο είναι από το σπορ, το ελληνικό, και το τίβο, το λατινικό τίβο. Αυτό. Λοιπόν, όπως και να έχει, αυτό είναι ένα καινούριο άθλημα το οποίο έχει να κάνει με κάποιους πορωμένους αθλητές. Οι οποίοι τι κάνουνε. Σιδερώνουν τα ρούχα τους στις πιο extreme καταστάσεις. Δηλαδή σε τεράστια ύψη, πάνω σε τεντωμένα σκοινιά, κάνοντας ρήψη από αεροπλάνα, κάνοντας σκι σε λίμνες, κάνοντας σκι σε παγωμένα. Ναι. Δεν μου λες τώρα. Έχει χόμπι ο άλλος, μαγκώνει δηλαδή το σόβρακο, εντάξει, και πάει ορειβασία και σιδερώνει. Ναι. Απάνω. Ναι. Με τι. Με τι ρεύμα. Μπορεί να έχει μπαταρίες, δεν ξέρω ρε Κώστα τώρα. Ρε, είσαι συλλογή, είσαι κεφάλι. Τι να θα πει στον κόσμο. Να μας πάρουν με τις πέτρες. Αφού το βρήκα εγώ το. Εμάς θα πάρουν με τις πέτρες, όχι τον άλλον που μας έβαλε στα μνημόνια. Πώς το το Καραγκεζάκο. Και μάλιστα λέει είναι πολύ δημοφιλές στην Αγγλία και στην Γερμανία αυτό το άθλημα. Τι να πάρεις μόνο, να πάρεις το σόβρακο μωρή και να τρέχεις με το σκι να το σιδερώσεις. Πώς γίνεται αυτό, για πες μου. Τότε τι μας το, για πες μου, πώς γίνεται. Εξήγησε μου. Θέλω να μου δείκτω μας. Δείτε το. Αυτούς που συλλέγουν μπουκάλια, να τους αναφέρω, είπα. Μαζεύουν μπουκάλια, χόμπι. Ναι. Μαζεύουν από όλο τον κόσμο μπουκάλια, διάφορων ειδών μπουκάλια. Ωραία, και μάλιστα κάποια είναι λέει και πολύ πολύτιμα. Ωραία, είναι ιδιαίτερα πολύτιμα. Να μαζεύει άλλους μπουκάλια, ρε, να μαζεύει μπουκάλια, ρε, τι είναι, ρε, από συλλέξει χόμπι να. Ρε, χόμπι, ρε, παιδάκι μου, γιατί εγώ είμαι βλάχος. Εγώ είμαι βλάχος. Λοιπόν, το ξέρω. χόμπι είναι, λέει ο άλλος, παίζω κιθάρα. Παίζει την κιθάρα, τάκα, ας πούμε κωδικότερα, αυτό είναι χόμπι. Εντάξει. Λέει ο άλλος, ξέρω εγώ, εμένα να μου αρέσει να πετάω αεροπλανάκια. Πάει στις αλικές εκεί που μένω κοντά στην ανάπτυξη, με τα αεροπλανάκια. Είναι χόμπι μωρή να μαζεύει άλλος μπουκάλια. Να κάθεται όλος να βλέπει πότε περνάνε τα τρένα και να τα γράφει με το μπλοκ. Να σου πω τότε για τον Ολλανδό που έχει κάνει συλλογή από χάπια έκσταση και έχει μέχρι στιγμής 2.400 διαφορετικά χάπια έκσταση σε όλα τα χρώματα και όλα τα σχήματα από το 2009. Ή να σου πω για αυτόν τον δικηγόρο στο Κεντάκι, ο οποίος είναι τόσο πορωμένος με τις μηνύσεις που έχει σαν χόμπι να κάνει μηνύσεις και μερικές από αυτές τις αγωγές που έχει ασκήσει αγωγή στον George Bush, στους Ομαλούς Πειρατές, στην Britney Spears, στη Martha Stewart, στον Πλάτωνα, στον Οστράδαμο, σε διάφορες βουδιστές μοναχούς, στον πύργο του Άιφελ. Δεν θες να σου πω κι άλλα. Στο Πακιστάν, στο Χίτλερ, στις 13 φυλές του Ισραήλ, στο Τσικεβάρα, στον πλανήτη Πλούτονα, στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και στο Άγιο Δισκοπότηρο. Αυτές είναι μερικές από τις μηνύσεις που έχει κάνει ο συγκεκριμένος δικηγόρος στο Κεντάκι. Να δεις που τη μήνυση που έχει κάνει στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία θα την κερδίσει. Λες. Γιατί τη μήνυση που έχει κάνει στον Πλάτωνα. Και αυτή μπορεί να την κερδίσει. Όχι, ο Πλάτωνας μπορεί να πάει σαν μάρτυρας. Ναι, περάσπιση. Δεν ξέρω για τον εαυτό του. Αλλά με τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία θα την κερδίσει. Να σου δώσω μία στα μούτρα με αυτά που φέρνει εδώ πέρα. Εγώ φταίω, αφού αυτό είναι το χόμπι του. Ασκεί αγωγές στους πάντες. Μάλλον το χόμπι το δικό σου είναι να βρίσκεις ψεύτικα χόμπι για να μας δουλεύεις. Όχι, αλήθεια λέω. Πήγε ο άλλος, έκανε μήνυση στον Πλάτωνα. Πήγε, έκανε μήνυση στον Πλάτωνα. Στον Πλάτωνα, στον Οστράδαμο, σε βουδιστές μοναχούς, στον Τσεκεβάρα, στις 13 φυλές του Ισραήλ, στο Χίτλερ, στον Πλούτονα, στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, στο Άγιο Δισκοπότηρο, στον George Bush, στη Martha Stewart, στην Britney Spears, στον πύργο του Άιφελ. Νομίζω μέχρι εκεί, δεν έχει άλλα. Το
τον κολοσσό της Ρόδου, τον ξέχασα. Και επειδή εγώ είμαι και η Δήμον σε αυτό, θα ασχοληθούμε τώρα πια. Μη μου κάνεις εμένα τέτοια. Θα ασχοληθούμε τώρα με τα ζώδια. Κάθε ζώδιο τι χόμπι γουστάρει, με τι θέλει να ασχολείται, πού είναι καλός, πού είναι... Μετά θα σας πω εγώ τι ζώδιο είμαι στο τέλος. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πάμε για να σας πω τα ζώδια και κάθε ζώδιο σε ποιο χόμπι ανήκει, κατά κάποιο τρόπο είναι στην ιδιοσυγκρασία του. Πάμε, δεν γύρεις. Τι, εγώ θα τα πω. Με ποιος? Εσύ δεν θα κάνεις τίποτα σε αυτή τη ζωή. Ναι, ρε παιδί μου, εγώ είπα ότι πάμε, δίνω το πάμε, πάμε, πάσα. Πάσα. Γεια σου ρε Γκάλι. Λοιπόν, όπως και να έχει, πάμε λοιπόν να πούμε για το Όγκριο. Ο Όγκριος είναι ένα ζώδιο το οποίο είναι ιδιαίτερα ενεργητικό. Οπότε γι' αυτό του αρέσει πιο πολύ να ασχολείται με extreme sports, με ζωντανή μουσική. Γενικότερα θέλει κάτι που να έχει λίγο δράση. Είναι γενικά ζώδιο που βαριέται εύκολα, γρήγορα και θέλει να βρίσκεται σε μια γρήγορση. Έχει δράση, δηλαδή πολλές φορές κρατάει τον μπαγκάρι στις εκκλησίες. Είναι υπεύθυνο στα κεριά. Λέει, ξέρω. Έλα, ξέρω, έχω φίλο. Ταύρος. Επειδή είναι γενικά τεμπελάκος από τη φύση του ο Ταύρος, προτιμάει έτσι κάτι πιο cool, πιο χαλαρό. Κάτι σε σχέση με την κυπουρική, με τη μαγειρική, με το ψάρεμα. Γενικά οτιδήποτε δεν έχει να κάνει με γυμναστική και κούραση. Όσοι είσαστε του Δευτέρου Δεκαημέρου, προσέχετε αυτές τις ημέρες γιατί έχετε ανάδρομο Ερμή. Άσχετο. Δίδυμη. Ο Δίδυμος, αφού πρώτα ασχοληθεί με τις γνώσεις του και εμπλουτίσει τις γνώσεις του, μετά του αρέσει να ασχολείται με τη φυσική του κατάσταση. Α, για μένα λέτε. Ναι. Ήρθε η ώρα μου. Λοιπόν, καμαρώστε. Νους υγιής σε σώμα τη υγιή, είναι το βασικότερό του γνωμικό, με αυτό ζει τη ζωή του. Και φυσικά έχει να κάνει και με τα χόμπι του. Ένα από τα πιο αγαπημένα του χόμπι είναι η εκμάθηση ξένων γλωσσών. Βέβαια. Λοιπόν, ρώτα Άστο, τι να σε ρωτήσω. Μπεσαμέλ. Όχι πάλι με την μπεσαμέλ, δεν θα το αντέξω. Ξέρω κι άλλα. Ναι, το μέλ, τι είπαμε από πού είναι το μέλ? Ντιβάνι. Γαλλική. Τι με κοιτάς? Μπαρμπέρις. Τουρκική. Το ήξερα κι εγώ αυτό. Καρκίνος. Ο καρκίνος γενικότερα είναι έτσι δημιουργικός. Μακριά από εμάς. Δημιουργικός και του αρέσει Πρέπει να το χρησιμοποιήσω άλλο. Του αγαπά πολύ τα ταξίδια και του αρέσουν οι ψήφοι στα μουσεία. Πάμε στο επόμενο, είναι ο Λέων. Τα λιοντάρια, στα λιοντάρια μάλλον, αρέσει πολύ η μουσική, ο χορός, τα αθλήματα, η διακόσμηση, το shopping therapy. Ευγενική, καλοκάγαθη. Είναι όμορφοι, έχουν σεξαμπίλ και γενικότερα ο κόσμος τους αγαπά, τους προσέχει. Είναι μοναδικοί που πάνε στον παράδεισο, Paradise. Ισχύει. Πάει στο Paradise, στη Μύκονο. Άσχετο, όχι, ισχύει ότι όλα τα λιοντάρια θα πάνε στον παράδεισο. Εντάξει. Πάμε παρακάτω, δεν το λέω για μένα, μιλάω γενικότερα. Οι άλλοι θα πάνε στον παράδεισο. Όχι, δεν. Εγώ θα πάω σίγουρα. Α, θα πάει και αυτή. Λοιπόν, πάει και έρχεται. Άντε ρε τούρε. Λοιπόν, Παρθένος. Δεν υπάρχει άνθρωπος. Παρθένος. Οι Παρθένοι γενικότερα είναι χαλαροί, τους αρέσει πολύ η γεωργία, η καλλιεργία, η κυπουρική. Τους αρέσει η ανάγνωση. Γεωπόλη. Ναι, ωραία. Ζυγή. Εντάξει, αρκετά. Άλλο. Ζυγή. Έχουν ευέλικτο χαρακτήρα και τους αρέσει πάρα πολύ να γνωρίζουν ανθρώπους. Είναι γενικότερα έτσι πολύ κοινωνικοί. Κονσομασιόν. Άλλη γαλλική. Τους αρέσει πολύ να βγαίνουν έξω, να τρώνε καλό φαγητό. Τους αρέσουν οι τέχνες. Είναι τέτοιο ζωδιάκι. Τις τέχνες. Ναι. Σκορπιός. Οι σκορπιοί συνδέονται με απόκρυφες επιστήμες. Καλά. Ασχολούνται πολύ με τη γιόγκα και το διαλογισμό. Ναι. Όλη μέρα, αφού οπότε πηγαίνω στο σπίτι, την βρίσκω το πόδι πάνω εδώ. Ποια? Εσύ, τη Εγώ δεν είμαι σκορπιός. Είσαι σκορπιός. Δεν είμαι σκορπιός. Έχει οροσκόπο. Δεν έχει, σου λέω το ζώδιο. Του αρέσει η αστρολογία, η φιλοσοφία και η θρησκεία. Ο Κοσμάς ο Εντολός. Συνέχισε. Όχι, εγώ δεν είμαι σκορπιός. Ναι. Εγώ είμαι λιοντάρι. Εσύ είσαι για τα κλαρίνα, αλλά συνέχισε τώρα, τέλος πάντων. Τοξότης. Οι τοξότες λοιπόν βασικά αγαπάνε πάρα πολύ τα ταξίδια και τους αρέσει να εμπλουτίζουν. Να πλουτίζουν. Ναι, εμπλουτίζουν. Να εμπλουτίζουν.
το ελεύθερο πνεύμα τους με διάφορα πράγματα τα οποία δεν είναι συνηθισμένα για τους υπόλοιπους. Και τι μας νοιάζει. Όπως ας πούμε το train spotting που σας είπα πριν που γράφουν τα τρένα ή όπως το extreme sport του σιδέρωσε μου κανένα πουκάμισο που σιδερώνουν πουκάμισα στις Άλπεις. Όποιον δείτε και σιδερώνει σόβρακο στις Άλπεις είναι τοξότης. Πάμε. Γιατί άσε μιλάω. Ο εγώκερος. Πεθαίνει. Ο εγώκερος με ό,τι χόμπι ασχοληθεί θα είναι κάτι που γενικότερα πρακτικά θα του χρησιμεύσει αργότερα. Δεν μου λες τα κίτρινα πρέπει να είναι όλα σε μια ευθεία. Ναι. Καλά. Το πιπέρι και να καίει θα φτάσει η 6η, 7η, 8η σεζόν και αυτός ακόμα εκεί θα κάθεται. Να είστε σίγουροι, σας το υπογράφω, θα με θυμηθείτε αργότερα. Υδροχόος. Δεν έχει Υδροχόος. σε όλες τις πλευρές μπλε. Ναι. Υδροχόος. Ναι. Του αρέσουν τα extreme sports, Ναι. οι υπαίθριες δραστηριότητες και επίσης του αρέσει πάρα πολύ το σερφάρισμα στο ίντερνετ. Αυτό είναι. Τσόντα. Πάμε. Συνέχισε. Εσύ συνέχισε. Λοιπόν, τελικά. Ναι, ηχθείς. Όχι, η συνέχιση είναι αυτό που κάνεις. Α. Καλά το κάνεις. Άστο. Στους ηχθείς αρέσουν οι δραστηριότητες γενικότερα μέσα στο νερό. Τα θαλάσσια σπορ λοιπόν, η κολύμβηση, το water polo είναι αυτά που πραγματικά τους συνεπέρνουν και ασχολούνται πάρα πολύ με αυτά. Και τα φτιάχνουμε γοργόνες. Ναι, κάνεις εσύ αυτό που κάνεις. Καλά το πας. Καπετάν Ανδρέας. Κοίτα. Το άσπρο το έκανα και έτσι και έτσι. Και με αυτά και αυτά, φτάσαμε ουσιαστικά στο τέλος του πρώτου μέρους της δεύτερης εκπομπής Πιπέρι και να καίει. Σταμάτασε με το κύφο. Και όπως πάντα προσφωνούμε, θα σας πούμε ποιον έχουμε καλεσμένο. Δεν θα πούμε που τώρα που τελείωσαν τα ζώδια που είναι ανάδρομος Ερμής, όχι. Δεν. Άλλο ήταν αυτό. Ναι, είναι θα καλέσουμε τους αστρολόγους εδώ πέρα αυτό. Αστρολόγους. Ποιον έχουμε καλεσμένο στο δεύτερο μέρος. Ποιον έχουμε καλεσμένο. Την Άση Μπίλη. Αστρολόγους. Ποιον έχουμε καλεσμένο στο δεύτερο μέρος. Να δεις, περίμενε, πρέπει να είναι κάτω από τα βλάκια. Θυμάμαι. Πανούπουλος. Χάρης Πανόπουλος στο δεύτερο μέρος. Ναι. Μουσικός, αγαπητός. Ναι. Θα τα πούμε πολύ σύντομα μαζί του. Θα δείτε τη συνέντευξη. Περιμένετε, μην φύγετε. Ναι, μουσικός είναι και αυτός. Και εγώ μουσικός είμαι, δεν είναι. Ναι. Diamonds are forever. Λοιπόν, δεύτερο μέρος, πάμε να γνωρίσουμε τον Χάρη τον Πανόπουλο με την παρέα του, που εγώ θα το πω, δεν με νοιάζει, που έχει ξεκινήσει τις παραστάσεις του εδώ στο Πασόγειο που φιλοξενεί και την εκπομπή μας. Λοιπόν, πάμε να γνωρίσουμε τον Χάρη τον Πανόπουλο και την παρέα του και τα λέμε μετά. After. Τώρα, Χάρης Πανόπουλος. όταν είμαι σοβαρός, γιατί γίνεται... Χάρης Πανόπουλος.
Πως με εκεί παράσταση θα αρχίσει και θα τα πούμε σαν δυο φίλοι καρδιακοί που σμίξανε κάποια θλιμμένη Κυριακή σε μια ταβέρνα ερημική και έχουν μεθύσει. Thank you.
Λοιπόν, την ευχαριστήθηκα πολύ αυτή τη συνέντευξη. Και... δεν υπάρχεις. Και ξέρεις γιατί την ευχαριστήθηκα. Γιατί επιτέλους μίλησα με ένα φυσιολογικό άνθρωπο. Επιτέλους, μετά από τόσο καιρό που κάνω αυτή την εκπομπή, μίλησα με ένα φυσιολογικό άνθρωπο. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Αυτό που λένε ότι ο καλλιτέχνης είναι βλαμμένος δεν ισχύει. Υπάρχουν και καλλιτέχνες που είναι πιο φυσιολογικοί. Έλα, εντάξει, αρκετά. Λοιπόν, εντάξει, έλα τώρα. Σε σοβαρά μας θέματα τώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τα. Να κρατάω κι εγώ χαρτιά, περίμενε. Πάμε λοιπόν στα άσχετα. Τι είναι άσχετα? Στα άσχετα. Όχι στον άσχετο, αυτόν τον έχουμε συνέχεια εδώ. Έχω τα χαρτιά που λέει κρυός. Κράτα τα γερά, κράτα. Μείνε, άσχετα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στα άσχετα θέματα της ημέρας. Πάντα ξέρετε, σε κάθε εκπομπή έχουμε μια μικρή παρένθεση όπου λέμε άσχετες ειδήσεις οι οποίες εμάς μας αρέσουν. Και γι' αυτό τις λέμε. Δεν μας ενδιαφέρει για τα υπόλοιπα. Άντε, λοιπόν. Μπράβο, κράτα εσύ, κράτα γερά, κράτα. Θα διαβάσω κιόλα. Όχι, περίμενε. Λοιπόν, και μιας που λέγαμε για τα χόμπι, ένας φοβερά έξυπνος άνθρωπος, ο οποίος είναι στην... πού είναι? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Δεν λέει από πού είναι. 10 στάσεις κάτω. Ναι. Στήθηκε έξω από το κατάστημα της Apple για να αγοράσει το iPhone το 6. Έκατσε εκεί πέρα 2 μήνες, 2 μέρες, όχι 2 μήνες, θα μπορούσε, αλλά 2 μέρες. Έστησε μια σκηνή, κρατούσε και ένα πανό, το οποίο έλεγε iPhone 6 I love you. Και περίμενε να ανοίξει το κατάστημα της Apple για να αγοράσει το iPhone το 6. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα που έχει να κάνει με τους Αμερικανούς, το αγαπημένο σου. Έγινε λοιπόν μια έρευνα στους Αμερικανούς, ρωτήθηκαν κάποιες ερωτήσεις και ανακαλύφθηκε ότι... Έρευνα.
Στους Αμερικανούς. Ναι. Ναι. Ερωτηματολόγιο, θα σ' αρέσει αυτό. Θα αποδειχθείς περίτρανα. Λοιπόν, 1 στους 4 Αμερικανούς δεν γνωρίζει ότι η γη κινείται γύρω από τον ήλιο. 1 στους 4. Και περισσότεροι από τους μισούς δεν ξέρουν ότι ο άνθρωπος κατάγεται από τον πίθηκο. Αμερικανοί. Ναι. Αυτή η έρευνα έγινε από το Εθνικό Ίδρυμα Επιστημών και δόθηκαν τα αποτελέσματα στη δημοσιότητα. Σύμφωνα λοιπόν με τη δημοσκόπηση, σε δείγμα 2.200 ανθρώπων, μόνο το 74% ξέρει ότι η γη γυρίζει γύρω από τον ήλιο και το 52% αγνοεί ότι ο σύγχρονος άνθρωπος προέρχεται από τον πίθηκο. Και έχω πει το σκηνικό με έναν φίλο μου γιατρό από την Αμερική, Αμερικάνο. Όχι. Ο οποίος ήρθε κουρασιέρα στην Ελλάδα και μου λέει: τι ωραία που ήταν η Ελλάδα! Πήγαμε και σε ένα πάρα πολύ ωραίο νησί που το λένε Θεσσαλονίκη. Το ξέρεις? Του λέω: το ξέρω, αλλά δεν είναι νησί. Φίλος σου. Ναι. Αμερικανός. Ναι, γιατρός. Και γιατρός. Επιστήμονας. Βασικά διευθυντής. Διευθυντής. Κλινικών στην Αμερική. Κλινικών. Ναι. Και ήρθε εδώ και σου είπε: γνώρισα ένα νησί τη Θεσσαλονίκη. Δεν το γνώρισε, το είδε. Το είδε κιόλας. Ναι, το αποβιβάστηκε. Ήταν σίγουρα στη Θεσσαλονίκη ή μήπως είχε πάει? Θεσσαλονίκη. Στο νησί. Ναι. Ο γιατρός. Ναι. Ο κλινικάρχης. Ναι. Ο φίλος σου. Ναι. Αμερικανός. Έχει γιατρέψει κανέναν ή μπα? Δε. Λοιπόν, η Destiny Hoffman λοιπόν από το Jeffersonville τον είπα για να ξαναπάμε στη ΣΥΠΑ, να μην ξεφεύγουμε από το θέμα μας. Μην φύγουμε γιατί. Τέλος πάντων, για χρήση ναρκωτικών ουσιών καταδικάστηκε σε 48 ώρες φυλάκιση. Μόνο. Ναι, σε 48 ώρες φυλάκιση καταδικάστηκε, όμως έγινε το εξής. Το ξεχάσαν ότι την είχαν φυλακίσει και έμεινε στη φυλακή για 150 Πώς το κάνουν εδώ πέρα? Κοίτα, έχω βάλει τα μπλε. Έχω βάλει τα κίτρινα, τα κόκκινα και τα πράσινα δεν μου φεύγουν. Καταδικάστηκε σε 154 μέρες φυλάκιση. Όχι, με μπέρδευσες! Να είσαι προσεκτική, συγκεντρώσου γυρίς. Σταμάτα επιτέλους! Τα νεύρα μου. Λοιπόν, την ξεχάσανε ήθελα να πω, 154 μέρες λοιπόν στη φυλακή.
Και εκείνη δεν μίλησε κιόλας, δεν τους είπε κάτι και μετά από 154 μέρες συνειδητοποιούν ότι έχουν ένα έξτρα άτομο στη φυλακή. Ρε, ποια είναι αυτή, ρε, ποια είναι αυτή. Περίσσεπε στην αναφορά. Ναι, τους περίσσεπε λοιπόν στην αναφορά του διοικητή και συνειδητοποίησαν ότι. Δικάστηκε 2 μέρες να μπει μέσα. Τη χώσανε μέσα, οι άλλοι την ξεχάσανε. Αυτή, μπα, δεν. Δεν πάει. Ξεχάστηκε κι αυτή. Ναι. Πέρναγε καλά. Δεν μπορεί να ξεχάστηκε τώρα καλά 154 μέρες, δηλαδή 152 μέρες να ξεχάστηκε ότι ήταν να βγει. Ναι, Η ίδια. να εξηγηθούμε. Η κυρία αυτή καταδικάστηκε για χρήση ναρκωτικών ουσιών. Είναι τοξικομανής. Πριν 154 μέρες. Ναι, ως τοξικομανής μπορεί να μην είχε, ρε παιδί μου, την αίσθηση, ξέρω εγώ, να μπει στην όλη διαδικασία να σου πει: παιδιά, με ξεχάσατε. Μπορεί να μην ήξερε καν πόσες μέρες είναι να μείνει στη φυλακή. Τι ήταν αυτό που είχε Μπορεί πάρει να που μην είχε 154 μέρες ήταν κόκαλο και δεν ξύπναγε με τίποτα. Να πει: ρε παιδιά, με ξεχάσατε. Εγώ έχω να πάω λαϊκή, έχω να πάω σούπερ μάρκετ, έχω να είμαι, αν έχει κανένα αυτό. Εντάξει, να τα λέμε, να μάθαίνει ο κόσμος, να ενημερώνεται. Ρε, τι θέματα είναι αυτά που φέρνετε, σοβαρή. Μη χτυπιέσαι. Χτυπιέμαι. Άκου οι άλλοι τη βάλαν 2 μέρες μέσα και την ξεχάσανε και τίποτα. Να. Τέλος η εκπομπή. Τέλος. Τελειώσαμε. Μέχρι εδώ. Game over. Ξαναπά, δεν πάω προς τα πίσω. Νομίζω ήρθε η ώρα που πρέπει να σ' αφήσω. Κώστα, να και το δικό μας το χόμπι. Το χόμπι μας. Το χόμπι μας. Μπα, όχι. Τι όχι, Θα το σταματήσουμε γι' αυτό γιατί είναι κουραστικό. Γιατί να σου πω κάτι, το ξανασχέδεκα. Παίζουμε τάβλη συνέχεια. Πέρα ότι έχουμε εντάξει, ωραία, εντάξει, από κορμί, οκ, το δέχομαι. Αλλά αυτό το συνέχεια τα ζάρια. Αυτό είναι εγώ έπαθα τενοντίτιδα. Να το σταματήσουμε. Αρκετά. Να σου πω, γράμμωση έχουμε κάνει. Σταμάτα το τις άλλες ώρες που το κάνεις. Όταν ρίχνεις τα ζάρια δεν πειράζει. Το χόμπι μας. Τάβλη. Δεν το σκέφτηκα έτσι. Diamonds are forever